Μείνε μαζί μου για να δούμε μία συντήρηση Acrygel Express. Θα χρησιμοποιήσω τη Chamfer. Πρόκειται για μία φρέζα καρβιδίου από χειρουργικό ανοξίδωτο ατσάλι. Διαθέτει διπλές εγκοπές, γι' αυτό και λέγεται Chamfer, και αυτό την καθιστά διπλά ισχυρή. Επίσης έχει ασφαλές τελείωμα, πράγμα που της επιτρέπει να δουλέψεις κοντά στο δέρμα, χωρίς φόβο. Μόνο με μία φρέζα λοιπόν έχεις δύναμη και ασφάλεια στη δουλειά σου. Αφού έχουμε αφαιρέσει ικανοποιητική ποσότητα του υλικού από τον νύχι, θα προχωρήσουμε στο manicure. Θα χρησιμοποιήσω τη Medium Diamond, η οποία κάνει παράλληλα και προετοιμασία στο φυσικό νύχι και το manicure. Μπορείς να δεις πόσο εύκολα αφαιρεί τα επονύχια όλα. Στη συνέχεια θα αφαιρέσω με πενσάκι μόνο το νεκρό δέρμα και θα προχωρήσω στην προετοιμασία του φυσικού νυχιού, χρησιμοποιώντας αφυδατικό και primer χωρίς οξύ. Δεν ξεχνώ την ενισχυμένη βάση μου πριν από το Acrygel και φύγαμε με την πρώτη μπαλίτσα να ενισχύσουμε το ελεύθερο άκρο πρώτα. Προσέχω η ποσότητά μου να είναι ισότιμη σε όλη την επιφάνεια του νυχιού και διορθώνω και το σχήμα. Συνεχίζω δίνοντας δομή στο νύχι με τη δεύτερη μπάλα, με την οποία βεβαιώνομαι ότι θα κάνω σωστή διαβάθμιση στη ζώνη 1 και δεν θα δημιουργήσω τεράστιο apex, γιατί είναι πολύ σημαντικό να προσέχουμε την ποσότητα. Αφού αφαιρέσω την κολλώδη ουσία, θα συνεχίσω με την Chamfer ξανά. Χρειάζομαι τη δύναμή της, γιατί πρόκειται για express συντήρηση όπως σου είπα. Με ασφάλεια μπορώ να δουλέψω και κοντά στο δέρμα, χωρίς να αφήνω τεράστιο apex, αλλά τη σωστή δομή που αξίζουν όλα τα νυχάκια. Όπως βλέπεις, παρατηρώ τον νύχι από όλες τις πλευρές για να δω αν χρειάζεται λίγο το σχήμα διόρθωση, λίγο κάποιο άλλο σημείο πιο πολύ λιμάρισμα. Και μόλις έχω ολοκληρώσει το λιμάρισμά μου θα περάσω στο step 2. Το medium διαμαντάκι μου είναι αυτό, το οποίο συνεργάζεται άψογα με το λαδάκι για να προσφέρουν ένα αψεγάδιαστο φινίρισμα. Όχι, πολύ γρήγορα, κατέβασε στροφές, έτσι, μπράβο. Η φρέζα μου κάνει απόλυτη επαφή με τον νύχι. Φυσικά, εάν είσαι αρχάριος με το σύστημα αυτό, δουλεύεις πιο αργά και σιγά σιγά όσο γνωρίζεσαι με τη φρέζα, θα αυξήσεις και την ταχύτητά σου. Ελέγχω τον νύχι από όλες τις πλευρές. Με τη φρέζα αυτή μπορώ να πάω και σε σημεία δύσκολα, εννοείται κοντά στο δέρμα για να κάνω το φινίρισμα του υλικού, αλλά μπορώ να δουλέψω και το σχήμα, αλλά και το σκαλάκι που δημιουργείται στο υλικό, σε αυτό εδώ το σημείο και η πελάτησα μπορεί να πειράζει. Η φρεζούλα μας αυτή λιένει τα πάντα. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις καθόλου λίμα. Όχι πως είναι κακό, αλλά αν έχουν πονέσει τα χέρια σου από τη χρήση λίμας, αυτή η φρέζα είναι εδώ για να σε ξεκουράσει. Το λαδάκι φυσικά είναι απαραίτητο για να διατηρηθεί η ζωή της φρέζας για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, ακόμα και πολλά χρόνια. Αν δω λοιπόν ότι δημιουργείται σκόνη παραπάνω, ξαναβάζω λαδάκι και συνεχίζω με το λιμάρισμα μέχρι να ολοκληρωθεί 100%. Εννοείται μπορείς να βάλεις λίμα, αλλά μπορείς να λιμάρεις ακόμα και το σχήμα με αυτή τη φρέζα. Αφού τελειώσω με το λιμάρισμα, θα πάρω μια σούπερ απορροφητική πετσέτα. Αν δεν έχεις, με σαπούνι και νερό. Αλλά πείτε μου, σας παρακαλώ, πού μπορώ να βρω αυτές τις πετσέτες στην Ελλάδα, γιατί τις έχω από Αμερική και τελειώνουν. Στη συνέχεια θα περάσω στην εφαρμογή ημιμόνιμου χρώματος και σου έχω αφήσει και ένα nail art για το τέλος. Θα κάνουμε ένα galaxy effect. Περνάω τα χρώματα με τη σειρά στην παλετίτσα μου. Τα ανακατεύω. Και με ένα πινέλο τζέλ τα αφήνω επάνω στον νύχι. Ελπίζω να σου άρεσε αυτό το βίντεο. Αν θέλεις, δώσε μου μια καρδούλα και πες μου ποια από τις δύο φρέζες σου άρεσε περισσότερο. Όλες τις φρέζες μου και το λαδάκι φυσικά που έχετε αγαπήσει θα τα βρείτε στο e-shop Condilia Nails Academy. Σας φιλώ!